Χιτζάκοβα, συγγνώμη, καλή υποδοχή. Βίτοβιτς απλά περνάει την μπάλα, ευκαιριότερα για τον Παναξιακό για μια καλή επίθεση. Καλό το μπλοκ πάνω στην Ιδιώτη, ευκαιρία ξανά για τον Παναξιακό, ξανά Ιδιώτη. Ευνηδιάζει την άμυνα της Σαντορίνης και ισοφαρίζει 23-23. Πολύ καλό παιχνίδι για τις δύο ομάδες αυτό το τέταρτο σετ. Αλλαγή για τον Αοθήρας, Μουντάκη αντί για την Χιτζάκοβα. Μουντάκη θα βοηθήσει περισσότερο στην υποδοχή, σε αυτό το σερβίς της Στοτσίδου. Μουντάκη υποδοχή, δεν είναι και ιδανική, έρχεται Μπρίγμαν από πίσω όμως. Στην ευθεία. Εάν είδατε πως πανηγύρισε η Γερμανίδα, θα καταλάβετε το πάθος και τη θέληση για την νίκη που έχει και η ίδια αλλά και οι συμπαίκτριές της. Μπρίγμαν, βγήκε η υποδοχή. Η Απτιδιώτη, η οποία παίρνει και την επίθεση. Πάρα πολύ καλή άμυνα από την Αρτακανού. Βίτοβιτς θα τελειώσει το παιχνίδι. Block out, τέλος. «25-23» και βλέπετε εδώ τι γίνεται. 3-1 σετ για τον Αόθυρας. Έξαλλοι πανηγυρισμοί από τις παίκτρες, το τεχνικό team, φυσικά τους οπαδούς. Η νίκη η οποία δίνει 3 βαθμούς στον Αόθυρας, κανένα βαθμό στον Παναξιακό. Αόθυρας φτάνει τους 48 βαθμούς, κλειδώνει τη συμμετοχή του στα play-off και κατά ένα μεγάλο ποσοστό κλειδώνει και την τρίτη θέση, που σημαίνει ότι για αντίπαλο στα play-off θα έχει τον Παναθηναϊκό και όχι τον Ολυμπιακό. Φυσικά υπάρχει άλλη μια αγωνιστική εκτός έδρας. Ο Αόθυρας παίζει με την ΑΕΚ. Ωραίες εικόνες εδώ στο κλείσιμο από το κλειστό γυμναστήριο που ήταν ακατάμεστο. Ο κόσμος βοήθησε πολύ την ομάδα. Οι παίκτες